Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα δούμε πώς να κάνετε embed το παιχνίδι σας στο blog. Επειδή δεν έχετε δυνατότητα να κάνετε embed το κώδικα αυτόν καθεαυτό, θα φτιάξουμε μία εικόνα από το παιχνίδι σας, την οποία θα δώσουμε υπερσύνδεσμο, ο οποίος θα οδηγεί στο project σας. Λοιπόν, για αρχή πηγαίνουμε στο Scratch, κάνουμε login και βρισκόμαστε στο παιχνίδι που έχουμε φτιάξει. Θα πάρουμε με το κουμπάκι print screen του πληκτρολογίου μία εικόνα της οθόνης μας εκείνη τη στιγμή και θα πάμε έπειτα στη ζωγραφική. Λοιπόν, στη ζωγραφική θα κάνουμε επικόλληση την εικόνα και αφότου γίνει η επικόλληση επιλέγουμε το εργαλείο της επιλογής και διαλέγουμε την κεντρική οθόνη, όπως κάνω εγώ τώρα, και πατάμε το κουμπί crop ή αποκοπή. Η εικόνα που μένει είναι αυτή που και θέλουμε να εμφανίζεται στο blog μας. Έτσι την αποθηκεύουμε ως PNG, JPEG, ό,τι θέλετε εσείς. Της δίνουμε ένα όνομα, έστω ότι είναι My Project, και το αποθηκεύουμε. Ωραία. Τώρα πηγαίνουμε στο post μας και για να βάλουμε την εικόνα πατάμε το κουμπάκι Add Media. Στο Add Media έχει κουμπάκι Upload Files εδώ ψηλά. Πατάμε το κουμπάκι, επιλέγουμε το αρχείο που θέλουμε να εμφανίσουμε. Το My Project είναι το αρχείο μας. Ανεβαίνει το αρχείο. Επιλέγουμε να εμφανίζεται στο κέντρο ή στα αριστερά. Έστω στα αριστερά. Το βάζουμε μέσα στο post μας και εμφανίζεται η εικόνα. Από εδώ, το κουμπάκι που βγαίνει πάνω στην εικόνα με την εικόνα, μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθός και να την κάνουμε πιο μικρή, έστω ότι είναι στο 70%. Τώρα έγινε πιο μικρή. Και πατώντας το κουμπάκι του υπερσυνδέσμου από τον επεξεργαστή πάνω, εδώ πέρα στο URL βάζουμε την διεύθυνση του project μας, που η διεύθυνση του project είναι αυτή εδώ πάνω. Πάμε πίσω στο post μας, κάνουμε αντιγραφική επικόλληση το link. Εγώ πατάω να ανοίξει και σε καινούριο παράθυρο για να μην χαθεί η πρόοδο μας εκείνη τη στιγμή, έτσι ώστε το project να ανοίξει σε καινούρια καρτέλα. Update. Κάνουμε ένα save ως draft και το preview μας δείχνει την εικόνα. Να την εικόνα. Και το χεράκι πάνω αν πατήσει μας βγάζει το project μας. Επιστρέφουμε πίσω στο άρθρο και κάνουμε επικόλληση. Το σύνδεσμο που έχουμε από το project μας, ξανά, του βάζουμε πάλι υπερσύνδεσμο το σύνδεσμο του project, πατάμε add link και από κάτω τελικά, αφού το κάνουμε και save, θα το κάνουμε ένα preview. Όπως θα δούμε και στο preview, φαίνεται πάνω η εικόνα και κάτω το link. Αυτή θα είναι και η τελική μορφή του τελικού σας άρθρου.